Εγώ θα σας μιλήσω για τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αυτά τα οποία, ως επιτοπλίστων απασχολούν το σύγχρονο άνθρωπο. Θα ξεκινήσω από το αυτοκίνητο, αυτό που λέγεται οικολογικό ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Το ηλεκτρικό αυτοκίνητο σήμερα έχει υποστήριξη για να κάνει και να καλύψει κάποια χιλιόμετρα. Στις έρευνές μας διαπιστώσαμε ότι μπορούμε ΙΣΑΗ να αγοράσουμε ένα αυτοκίνητο ηλεκτρικό και παράλληλα το αυτοκίνητο αυτό διαβίου να είναι αυτόνομο. Ο μηχανισμός αυτός παράλληλα μπορεί να μεταφερθεί και σε τρένα υψηλών ταχυτήτων. Τα τρένα υψηλών ταχυτήτων γνωρίζουμε ότι έχουν 22.000 βολτ ενεργειακή υποστήριξη για να κινηθούν. Οι έρευνες που κάνουμε δείχνουν ότι μπορούμε να έχουμε επάρκεια ηλεκτρικών αυτοκινήτων και τρένων που να βοηθούν περιβαλλοντολογικά το σύγχρονο άνθρωπο. Το διοξείδιο του άνθρακα, το διοξείδιο του θείου, οι μικρορύποι χρειάζονται καινοτομίες οι οποίες θα απαλύνουν την καθημερινότητα του ανθρώπου. Μέσα από αυτή τη δομή, ξεκινήσαμε και κάνουμε αυτές τις έρευνες. Δεν θέλω να προχωρήσω στα εκδότερα, της καινοτομίας αυτής, αλλά έχει, τα ηχέγγυα που αύριο θα δίνει, στον άνθρωπο τη δυνατότητα, δίχως, παροχής ενέργειας, να κινούνται, τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Θα ήθελα επίσης να τονίσω σε μία άλλη, καινοτομία την οποία έχω, είναι η αντιολιστική ταινία Χιονιού Πάγου. Η αντιολιστική ταινία Χιονιού Πάγου μας βγάζει, από τα διέξοδα τον εγκλωβισμό που δημιουργούνται, στις εθνικές αρτηρίες και δημιουργούν, προβλήματα δυσβάστατα για το σημερινό άνθρωπο. Η αντιολιστική ταινία μπαίνει από τον οποιοδήποτε, από έναν 15-18 χρονών μέχρι έναν υπερήλικα. Έστω αν έχει και κινητικά προβλήματα. Παράλληλα, η χρονική, παροχή της ταινίας στα ελαστικά των αυτοκινήτων είναι ολιγόλεπτη. Παράλληλα, έχουμε και το εξής, στοιχείο, ότι μπορεί να την προωθήσουμε σε βαρέα οχήματα, σε λεωφορεία, σε πάντως τύπου, οχήματα. Δεν έχει κωδικούς, δηλαδή μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ένα αυτοκίνητο ιδιωτικό με τον ίδιο κωδικό. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και σε ένα βαρέο όχημα. Είναι ένας πολυεστέρας, ο οποίος έχει νανοτεχνολογία, είναι με μορφή αυτοκόλλητου και παράλληλα, δεν έχει καμία, ειδίκευση. Δηλαδή δεν χρειάζεται να γνωρίζεις ό,τι γνωρίζεις, για τα υπόλοιπα αντιολιστικά συστήματα. Και αυτό τι χρονοδιάρκεια έχει? Αυτό μπορεί να καλύψει 80 με 100 χιλιόμετρα στεγνό, χιονισμένο, παγωμένο δάσπλωμα. Μετά τα 100 χιλιόμετρα δεν καταστρέφεται? Είναι μια σκρίσο. Και παράλληλα είναι και πάρθυνο. Αυτό το έχετε παράγει, το παράγετε, τι κάνετε? Εμείς είναι στο στάδιο δοκιμών, το οποίο μας έδειξε αυτά τα αποτελέσματα των 80-100 χιλιόμετρων παντός καιρού. Δηλαδή έχει αντοχή σε 40 βαθμούς Κελσίου και σε 40 μείον. Συμπεριφέρεται ακριβώς το ίδιο σε όλες τις συνθήκες.
Σε όλα τα λάστιχα μπαίνει και στην... Σε όλα τα λάστιχα των αυτοκινήτων και σε όλα τα μεγέθη. Δηλαδή δεν υπάρχει, ας πούμε, ειδικό... Και σε μοτοσυκλέτες μπαίνει. Ναι. Αυτό είναι στο στάδιο της παραγωγής, μέσα, ας πούμε, από κάποιες διαβουλεύσεις που έχουμε κάποιους κυρίους που ενδιαφέρονται. Μπορεί να το προμηθευτεί κάποιος αυτό ή είναι ακόμα σε δοκιμαστικό στάδιο? Είναι στο στάδιο της παρασκευής για το εμπόριο. Έχει δοκιμαστεί σε όλους τους καιρικούς συνθήκες, οι οποίες, ας πούμε, μας δείξανε, ας πούμε, 2 χρόνια κάνουμε τις δοκιμές και στα 2 χρόνια δείξανε, ας πούμε, έχουμε θετικά αποτελέσματα. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ.